Γεια σας! Καλώς ήρθατε στην σειρά μαθημάτων κάρτες Ταρό. Σήμερα θα ασχοληθούμε με την κάρτα της Μεγάλης Αρκάνα, ο κόσμος. Αντιπροσωπευτικός αριθμός του κόσμου είναι το 21 και αστρολογικός του κυβερνήτης ο Κρόνος. Στην κάρτα ο κόσμος με τον αριθμό 21 που σηματοδοτεί το τέλος του ταξιδιού της Μεγάλης Αρκάνα, απεικονίζεται μια γυναίκα γυμνή να χορεύει μέσα σε ένα οειδές στεφάνι. Το μόνο που φοράει επάνω στο σώμα της είναι ένα ελαφρύ μαντίλι που κρύβει τα γεννητικά της όργανα, που στην πραγματικότητα είναι ερμαφρόδιτη, τονίζοντας έτσι την έννοια της ενοποίησης των αντιθέτων. Η γυναίκα χορεύει τον κοσμικό χορό της ζωής, όπως ο θεός Σίβα, και συμβολίζει τον ανώτερο εαυτό, την κοσμική ψυχή, την άνιμα μούντι των αλχημιστών, που έχει απελευθερωθεί από τα δεσμά της ύλης. Η τοποθέτηση της γυναικείας φιγούρας στο κέντρο της εικόνας δεν είναι τυχαία, αφού το κεντρικό σημείο συμβολίζει τον χώρο που τα πάντα αναμειγνύονται, ενσωματώνονται και αλληλοεξουδετερώνονται. Ο χωροχρόνος, η δράση και η αντίδραση, η εμφάνιση και η εξαφάνιση των μορφών. Το πράσινο στεφάνι που περικλείει την γυναίκα είναι δεμένο στο ανώτατο και κατώτατο σημείο του με κόκκινες κορδέλες που συμβολίζουν τον φυσικό κόσμο ή το άπειρο. Στις γωνίες της κάρτας βλέπουμε τα 4 όντα της Αποκάλυψης να προστατεύουν το κεντρικό σημείο. Τον αετό που συμβολίζει τον χρόνο, τον άνθρωπο που συμβολίζει τον χώρο, τον ταύρο που συμβολίζει την ύλη και το λιοντάρι που συμβολίζει την ενέργεια. Τα σύμβολα αυτά εκφράζουν τις δυνάμεις αλλά και τις αδυναμίες των διαφόρων εποχών. Κάποτε ήταν η εποχή του κρυού και το ζωδιακό έτος ξεκινούσε με το ζώδιο του κρυού. Σήμερα αυτήν την θέση την έχουν καταλάβει οι ιχθύες. Η γυναίκα κρατάει στα χέρια της 2 άσπρα ραβδιά που αφενός συμβολίζουν τους νόμους της φύσης και αφετέρου δείχνουν ότι το θετικό και το αρνητικό έχουν γίνει μέρος του ίδιου συνόλου. Θα μπορούσαμε να πούμε πως η εικόνα που βλέπουμε στην κάρτα 21 δεν είναι παρά ένα μάνταλα, ένα σύμβολο ψυχικής ολοκλήρωσης. Ο κόσμος είναι το ζενήθ της ολοκλήρωσης και ο στόχος που επιτεύχθηκε. Είναι το τελευταίο στάδιο, αλλά συγχρόνως και το επόμενο, που οδηγεί και πάλι στην γέννηση του τρελού. Για πολλούς, η γυναικεία φιγούρα συμβολίζει την μητέρα φύση και την θεϊκή παρουσία που βιώνουμε κατά την ολοκλήρωση του στόχου. Ο κόσμος ως λέξη έχει μια έντονη ολιστική έννοια και γι' αυτό επιλέχθηκε ως η τελευταία κάρτα της Μεγάλης Αρκάνα. Μέσα από αυτόν όλα γεννιούνται και μέσα σε αυτόν όλα πεθαίνουν. Όλοι οι άνθρωποι έχουν έναν μυστικό, εσωτερικό κόσμο, έναν κόσμο στον οποίο βλέπουν τον εαυτό τους επιτυχημένο και ευτυχισμένο. Κάποιοι επιθυμούν δημόσια αναγνώριση και διασημότητα, ενώ άλλοι θέλουν μόνο προσωπική ευτυχία και ασφάλεια. Ο καθένας αγωνίζεται για τον δικό του στόχο με τον δικό του τρόπο, μόνο που πολλές φορές δεν αντιλαμβάνεται τις κρυφές δυνάμεις και τα ταλέντα που βρίσκονται μέσα του. Η ερμηνεία του κόσμου δείχνει εποχή καρποφορίας, επίτευξη στόχων, ολοκλήρωση μιας φάσης της ζωής με επιτυχία, κατάκτηση, υλική και πνευματική, φιλοδοξίες και επιθυμίες που πραγματοποιούνται,
ικανοποιητική δικαίωση, ανταμοιβή, σημαντική γνωριμία, πιθανό γάμο, αλλά και τελειότητα και ολοκλήρωση που όμως δεν είναι δυνατό να διαρκέσουν για πάντα. Όταν η κάρτα πέφτει ανάποδα, δηλώνει άρνηση, να διδαχθεί κανείς από τα μαθήματα της ζωής, φόβο για αλλαγή, αλλά και για το άγνωστο, στασιμότητα και εφησυχασμό, άσκοπη κατανάλωση ενέργειας, υπερβολική προσκόλληση στο κατεστημένο, σχέση που οδηγείται σε αδιέξοδο ή θυσιάζεται για υλικά ωφέλη, ματέωση γάμου, καταστροφή της ζωής λόγω βίας και απληστίας, καθώς και αξεπέραστα εξωτερικά εμπόδια.